μαγειρεύει. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Μου περίσσεψε ένα μπουτάκι, ούτε καν 1 κιλό δεν είναι, από ζιγούρι. Είναι και ξεκοκαλισμένο, κοντά 900 γραμμάρια. Και σκεφτόμουν τι να το κάνω και ψάχνοντας εκεί πέρα διάφορα, μου ήρθε να το κάνω κλέφτικο, μια συνταγή από την Κύπρο. Θα προσθέσω κι εγώ κάνα δυο δικές μου πινελιές, αλλά διαβάζοντας τα υλικά πάρα πολύ μου άρεσε. Οπότε σας την παρουσιάζω σχεδόν αυτούσια. Αυτά που βλέπουμε εδώ, τα μυρωδικά και τα μπαχαρικά, τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για να το μαρινάρουμε. Γιατί αυτό το κρέας, όπως θα μαριναριστεί, θα μείνει μία νύχτα στο ψυγείο. Δεν θέλετε να τα περιμένετε, δεν πειράζει, βάλτε το κατευθείαν να ψηθεί. Αλλά όταν το κρέας μένει για μια νύχτα στο ψυγείο μαριναρισμένο, εντάξει, έχει άλλη γεύση. Ας ξεκινήσουμε πρώτα να κάνουμε το μαρινάρισμα. Τα υπόλοιπα θα τα κάνουμε φυσικά αύριο. Θα χρησιμοποιήσω αλάτι χοντρό, πιπέρι σε κόκκου, σε ρίγανη, φρέσκο δεντρολίβανο, ξύσμα και χυμό από λεμόνι, σκόρδο και ελαιόλαδο. Με αυτά θα κάνουμε τη μαρινάδα. Θα ψιλοκόψουμε το δεντρολίβανο. Θα προσθέσω στο δεντρολίβανο και τη ρίγανη. Θα προσθέσω το ξύσμα λεπτό, βιολογικά ακέρωτα. Θα προσθέσουμε το χυμό πορτοκαλιού στο ξύσμα και στα μυρωδικά. Θα βάλουμε και 3 κουταλιές περίπου ελαιόλαδο. 1, 2, 3. 3,5. Θα ρίξουμε το σκόρδο στο γουδί μαζί με τους κόκκους πιπεριού και το χοντρό αλάτι. Θα τα συθλίψουμε να γίνουν μία πάστα. Τώρα κανονικά βάζουμε 4 σκελίδες σκόρδου, αυτό ήταν φρέσκο, ήταν μικρές οι σκελίδες. Έβαλα περίπου 4 κανονικές. Θα προσθέσουμε και αυτή την ωραία μοσχομυρωδάτη πάστα στα υπόλοιπα υλικά. Θα ανακατέψουμε ωραία τα μυρωδικά μας μαζί με το χυμό του λεμονιού και το λάδι. Άρωμα. Και θα προσθέσουμε τώρα μέσα το μπουτάκι. Το μπουτάκι από το ζιγούρι. Τώρα αν το πάρετε με κόκαλο, αφήστε το με κόκαλο. Εγώ κάτι άλλο ήθελα να το κάνω και το ξεκοκάλισα, αλλά τελικά δεν το έκανα. Γι' αυτό τώρα θα μαριναριστεί όμορφα και ωραία εδώ μέσα. Θα κάνει μια ωραία διανυκτέρευση στο ψυγείο. Έτσι, θα το κάνουμε λίγο μασάζ με όλα αυτά τα ωραία τα μυρωδικά. Προαιρετικά θα του ρίξουμε και ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού μπούκοβο, αν θέλουμε. Αυτό τώρα θα το βάλω σε μία σακούλα τροφίμων. Όλο το ζουμάκι που έχουμε εδώ θα το ρίξουμε μέσα στη σακουλίτσα. Θα του βγάλουμε τώρα όσο αέρα μπορούμε, να μείνει σε κενό αέρος. Έτσι σφιχτά. Το πιάνουμε με ένα πιαστράκι να μην ανοίξει και όπως είναι πάει στο ψυγείο ως αύριο. Ωραία γλέντια που θα κάνουμε αύριο. Βρε για πότε ξημέρωσε. Χαμπάρι δεν το πήραμε. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 160 βαθμούς. Στις αντιστάσεις δεν χρειάζεται αέρα. Λοιπόν, πατατούλες, ένα κρεμμύδι μεγάλο ή 2 μέτρια, 2 φιλαδάφνης, 2 καρότα. Αυτά είναι όλα. Αυτά θα τα καθαρίσω και θα τα προσθέσω στο κρέας και θα ψηθούν μαζί.
έτσι χοντροκομμένα, έτοιμα. Το ζυγούρι που έμεινε όλη τη νύχτα στο ψυγείο και μαριναρίστηκε. Θα βάλουμε τώρα 2 μεγάλα φύλλα λαδόκολλας μέσα σε ένα ταψί ή οπουδήποτε αλλού. Σταυρωτά. Θα ρίξουμε μέσα τα λαχανικά μας. Το κρέας το αλατίσαμε. Έχει το ανάλογο του αλάτι. Θα προσθέσουμε λίγο αλάτι τώρα εδώ και στις πατάτες και τα γκρεμίδια για να μην πάρουν όλη τη γεύση από το κρέας. Λοιπόν, τίποτε άλλο. Τα υπόλοιπα μυρωδικά είναι στο κρέας. Θα ρίξω από πάνω τώρα το κρέας μαζί με όλο του το ζουμάκι το ωραίο. Τα 2 φύλλα δάφνης και τώρα θα το κλείσουμε μέσα στη λαδόκολλα. Βασικό είναι να είναι καλά κλεισμένο στη λαδόκολλα για να βράσει μέσα στο ζουμί του, να μην τρέξουν τα ζουμιά έξω. Γι' αυτό κοιτάμε να το τυλίξουμε πολύ καλά. Αυτό κατά εμέ είναι λίγο και θα μας φύγουν τα ζουμιά και δεν το θέλουμε. Οπότε θα το φέρω κάνα 2 βόλτες ακόμη. Έτσι πάρα πολύ ωραία και για να μην μας φύγει και πάει κάπου αλλού θα το δέσουμε. Έτοιμο να το βάλουμε στο φούρνο. Αυτό τώρα θα μείνει για 3 με 3,5 ώρες, θα σας πω μετά, στους 160 βαθμούς προθερμασμένο φούρνο, κάπου στο κέντρο του φούρνου. Για σίγουρα πράγματα του πέρασα και ένα σπάγκο διαγώνια. Το σημείο που βρίσκομαι απέχει 4 λεπτά με τα πόδια από το σπίτι μου. Θα μαζέψω λίγα φιλαράκια, λεπτομέρειες στην κουζίνα. Ένα ζευγάρι κύκνων έχει φτιάξει τη φωλιά του και η μαμά κύκνος κλωσσάει 6 αυγά, φτού φτού. Για να δούμε πόσα θα καταφέρουν να επιζήσουν. Γιαουρτάκι πρόβιο παρακαλώ. Γιαουρτάκι πρόβιο από τη Νέα Λεύκη Λάρισσας.
την αγάπη μου στους φίλους μου Νίκο και Φρίντα από τη Νέα Λεύκη, που δεν έχουν καμία σχέση με τη ροκομικά. Αυτό ξέρετε τι είναι? Φύλλα αγριόσκορδου. Πήγα και σας μάζεψα όσο ψήνεται το ζυγούρι. Αγριόσκορδο ή Allium ursinum, επιστημονική ονομασία. Έχει μια απαλή βελούδινη γεύση σκόρδου. Αγαπημένος μεζές του αγριογούρουνου και της καφέ αρκούδας. Θα τα ψιλοκόψουμε. Και θα τα ρίξουμε πάνω στο γιαούρτι. Εσείς ψιλοκόψτε τα πράσινα φύλλα από φρέσκο σκορδάκι. Το βγάζω ακριβώς μετά από 3 ώρες και θερμοκρασία φούρνου στους 165 χωρίς αέρα. Τώρα θα το ανοίξω και θα το βάλουμε και για μισή ώρα ακόμη μέσα ανοιχτό. Ήδη έχω βάλει το φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα. Πάντως ζουμάκια δεν χάσαμε, είναι όλα μέσα στο χαρτί. Θα αφαιρέσω τα δαφνόφυλλα, δεν τα θέλουμε τώρα άλλο, και θα το βάλω τώρα στο φούρνο για περίπου μισή ώρα ακόμη. Αν και το βλέπω ότι έχει ψηθεί, ίσως θα αφήσω λιγότερο. Θα σας πω σε λίγο. Αυτό όμως που θα κάνω, θα σκεπάσω λιγάκι το κρέας, γιατί το κρέας έχει χρώμα. Οι πατάτες θέλω να πάρουν λίγο χρώμα. Το σκεπάσω με λιγάκι αλουμινόκολλα. Είναι αλουμινόχαρτο με επένδυση λαδόκολλας από μέσα. Για να πάμε πάλι για το φούρνο. Θέλω άλλη μια φορά, φίλοι μου καλοί, να σας ευχαριστήσω για τις αμέτρητες εγκάρδιες ευχές σας επ' ευκαιρία του Πάσχα αλλά και της ονομαστικής μου εορτής. Να είστε πάντα καλά. Για την ονομαστική μου εορτή κερνάω σήμερα κρασάκι κόκκινο. Μια χαρά. Μια χαρά. Έμεινε μόνο για 18 λεπτά. Για να δούμε τι κάναμε. Μοσχομυρίζει ο τόπος. Πατατούλες. Βεβαίως και ένα κρεμμυδάκι παρακαλώ. Βεβαίως. Και να ρίξουμε μετά από πάνω και λίγο ζουμάκι. Να βάλουμε τώρα στην άκρη και λίγο πρόβιο γιαουρτάκι με ψιλοκομμένο σκόρδο άγριο. Λίγο ελαιόλαδο. Και ως συνήθως λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Γλέντια. Τώρα φίλοι μου, στην υγειά μας. Να είμαστε πάντα καλά. Λόγω της γιορτής σας έβαλα τα εορταστικά ποτήρια. Και τώρα νομίζω πως πρέπει να κάνουμε μία δοκιμή. Για να δοκιμάσουμε πρώτα μια πατατούλα. Μια πατατούλα σκέτη.
Τι τρομερή γεύση. Πω. Καρότο. Το κρεατάκι έχει ψηθεί ελαφρώς παραπάνω από ό,τι έπρεπε. Θα το μαλακώσουμε με το γιαουρτάκι το πρόβιο. Μια χαρά είναι. Συνδυασμός κρέας, γιαούρτι πρόβιο και φιλαράκια άγριου σκόρδου, όλα τα λεφτά. Να και το κρεμμυδάκι. Συνεχιά σας φίλοι μου, να το φτιάξετε το ζιγούρι, να το κάνετε με προβατίνα, με αρνάκι. Γεια σας φίλοι μου καλοί, να περνάτε καλά και όπως πάντα με αγάπη Παππούς Τάσος.